πω τη δεύτερη τρελή ιστορία. Όταν σήμερα δεν θα έρθει, θα το εξηγήσω στην ιστορία. Και πρώτα απ' όλα θέλω να ζητήσω συγγνώμη που δεν έχω κάνει βίντεο τόσο καιρό. Αλλά να που είμαι πάλι στην κάμερα. Εντάξει. Ωραία, ας αρχίσουμε την ιστορία. Όταν είπαμε δεν θα έρθει, θα σας το εξηγήσω την ιστορία, σας το είπα πριν λίγο. Μπορεί να έρθει ο Κώστας, είναι ένας φίλος μου, είναι λίγο σπασίκλας, λίγο κλαψιάρης και βιάζει πολύ εύκολα. Καλά, ας αρχίσουμε. Όλα άρχισαν όταν ήμασταν στο γυμνάσιο. Την πρώτη ώρα κάναμε γλώσσα και τη δεύτερη κάναμε μαθηματικά. Και ήρθε η ώρα του διαλύματος. Μετά στο διάλειμμα ο Τέντε τσακίστηκε και χτύπησε πολύ άσχημα. Και ήρθε και το πήρε το ασθενοφόρο. Οπότε όπως σας είπα μπορεί να μην έρθει σήμερα. Μετά όταν χτύπησε κουδούνι για μέσα, γράψαμε διαγώνισμα στη γλώσσα. Για κάποιο λόγο ξανακάναμε γλώσσα. Αλλά αυτή τη φορά κάναμε διαγώνισμα. Γιατί καλή μου τύχη στο διαγωνισμό έγραψα καλά. Αλλά ο Κώστας, εκεί στους φίλους μου που σας είπα, δεν ξέρω αν έγραψε καλά, γιατί όταν του δώσανε το διαγωνίσμα, θα άρχισε να στεναχωριέται και να κλαίει. Αλλά ο κύριος δεν τον είδε να κλαίει. Μετά, όταν σχολάσαμε, πήγαμε σπίτια μας, είδαμε λίγο Fast and Furious στον υπολογιστή. Προσπαθούσα να το βρω τόσες φορές το Fast and Furious 7, το καινούριο, ξέρετε εσείς, μπορεί να το έχετε δει στη διαφήμιση, αλλά δεν το βρίσκα. Αλλά επιτέλους το βρήκα. Αλλά το έβαλε σε ένα βίντεο, λες και το δείχνει σε θέατρο, αλλά ήταν μια κόλλα κεφάλαια εκεί πέρα που δεν με άφηνε να δω. Τα λέγατε. Πρέπει και εσύ. Κώστα! Κώστα, τι κάνεις, γιατί πήγες μέσα έτσι, χωρίς να με ρωτήσεις. Ίδιος με το Τέντε είσαι. Καταλαβες. Μπορώ να έρθω να μιλήσω. Καλά, έλα, μίλα. Άρα φεύγω. Μότο. Σαν δεν τρέπεσαι. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κώστας. Ξέρετε, σήμερα δεν είμαι πολύ καλά, έχω στεναχωρηθεί, θα σας το εξηγήσω σε λίγο. Αλλά πρέπει να συνεχίσουμε την ιστορία, έτσι δεν είναι Κώτα? Ναι, έτσι. Καλά, πριν αρχίσουμε την ιστορία, ενώ να την συνεχίσουμε, να σας πω τι έγινε. Στο διαγωνίσμα δεν έγραψα πάρα πολύ καλά και όταν πήγα σπίτι μου είπε η γιαγιά κάτι τέτοιο. Ρε αν ξαναγράψεις κάτω από τη βάση, μας γράψε η μάνα σου. Κάτι τέτοιο, παιδιά. Τι να κάνω. Κώστα! Κώτα! Έλα πες εσύ την ιστορία. Καλά, έρχομαι εγώ. Βγήκε εσύ. Έρθε να στο αφήσουμε. Μην το λες εσύ. Καλά. Καλά, ηρέμησε. Σιγά. Όλοι γράφουν άσχημα στο διαγωνίσμα. Έτσι μετά ετοιμάστηκα μετά από μία ώρα που τελείωσε το Fast and Furious 7. Πήγα να ετοιμαστώ, πήρα το ποδήλατο, πήρα το κινητό και βγήκα μία βόλτα. Ενώ μετά όταν σταμάτησα σε ένα μέρος, από κάπου μου πετάγεται μια κολόχυρα μομβίδα. Πώς έγινε εγώ αυτό δεν ξέρω. Καταλάβατε. Δεν μιλάς ψέματα. Τι λέω
ψέματα ρε, έχεις πρόβλημα. Τρελέ. Μη με λες τρελέ, άσε με. Καλά, καλά. Ό,τι θέλεις λέγεσαι. Τι να σου πω. Ενώ μετά η κόλλα μου χειροβομβίδα με πέταξε σε ένα μέρος που δεν ήξερα πού να πάω. Και δεν ήξερα καν πού ήμουν. Φαίνονταν σαν λαβύρινθος. Αλλά τι να κάνουμε. Ρε μη λες ψέματα, με κάνεις πιο πολύ να κλάψω. Καλά, καλά, κλαίγεσαι. Κλαίγε, τι να σου πω. Μου σπάς τα νεύρα. Αλλά αυτός έτσι κάνει πάντα. Τι λες μωρέ, δεν κάνω έτσι πάντα. Έτσι νομίζεις, λες και δεν σε έχω δει. Θες να δείξω σε αυτούς ότι έχεις κλάψει και σε βίντεος. Όπως κλαις και τώρα. Μου σπάς τα νεύρα. Κόλλο χοντρέ. Σε ποιο λες χοντρέ ρε. Σε ποιο λες χοντρέ. Κώστα, ηρέμησε, μην τα πάρεις απάνω σου. Κώστα. Σε ποιο λες χοντρέ ρε.